Χαιρετισμούς σε όλους και σε όλες. Data, Καλώς ήρθατε στην κρυφή ομάδα χόκκι. Είμαι ο Γιώργος Κουτσιαμάνης. Έχω μαζί μου τον Νίκο Λούκα. Βασίλης Στρατής. Respect. Και σήμερα γιατί θα μιλήσουμε, ρε φίλε, εκτός από τον Νόε? Λοιπόν, δεν θα μιλήσουμε για τον Νόε. Ένα respect στον Νόε, δεν κατέβασε ποτέ το κόμμα του στην πολιτική, δυστυχώς. Θα μπορούσε όμως κάποια στιγμή. Μπορεί και να μην τον ψηφίσουμε, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, σήμερα, αρχικά πολύ μας τίμησαν την προηγούμενη φορά να πούμε τις ερωτήσεις. Είχαμε βάλει ένα poll σε προηγούμενο επεισόδιο, το οποίο θα το κάνουμε λίγο πιο μετά στο επεισόδιο. Και τώρα, αυτό που θα πούμε, γιατί πάλι έχουμε πολύ καιρό να ανεβάσουμε επεισόδιο, είναι ότι λοιπόν έβλεπα ένα βίντεο για κάτι που θέλουμε να κάνουμε, Γιώργο. Και βλέπω ότι πάνε κάπως να γίνουν της μόδας οι AI influencer. Το concept είναι AI influencers. Ωραία, ο Γιώργος δεν ξέρει το θέμα τώρα, δεν έχουμε συζητήσει καθόλου πιο πριν. Αλλά το concept είναι, έχεις δει τι παίζει με τους AI influencers. Είδα κιόλας πρόσφατα και μία τύπισσα. Δηλαδή γενικά η AI μπορεί να κάνει generate χαρακτήρες και αυτό να είναι consistent, δηλαδή να φτιάξεις ένα πρόσωπο σαν του Γιώργου και να το βάζεις σε διάφορες καταστάσεις, στο σινεμά, στο το οτιδήποτε. Οπότε μπορείς να φτιάξεις ένα πάρα πολύ όμορφο άνθρωπο και να τον κάνεις influencer και να διαφημίζεις προϊόντα και ό,τι θες. Και η συγκεκριμένη influencer που μιλάει ο Νίκος είναι μια τύπισσα AI influencer. Που είναι μια τύπισσα που έχει OnlyFans. Yes. Οπότε φανταστείτε λίγο τη φάση ότι αράζουν 2-3 άντρες και φτιάχνουν ψεύτικες φωτογραφίες και βίντεο μιας ψεύτικης γυναίκας στο OnlyFans. Και αυτοί βγάζουν 10k το μήνα. 10.000 ευρώ το μήνα. Αρχικά, εντάξει, αν μέχρι και influencers γίνουν AI, τα ρομπότ τρώνε full το ψωμί των ανθρώπων. Ισχύει. Κυριολεκτικά ήταν το μόνο επάγγελμα, ρε φίλε, που μπορείς να πεις ότι το κάνω, ρε φίλε, χασλάρω όντως. Δηλαδή πρέπει να μιλήσεις με διαφημιστές, να κάνεις προϊόντα, αλλά απλά μπορείς να φτιάξεις ένα χαρακτήρα και δεν χρειάζεσαι την εμφάνιση για να το κάνεις backup και το μόνο που χρειάζεσαι είναι το να μιλάς με τους σπόνσορες, με προϊόντα που θες διαφημίσεις κτλ. Μαλάκα. Αυτό κυριολεκτικά είναι τρώει το ψωμί. Δεν είχα σκεφτεί ποτέ όταν έβλεπα την όλη φάση με το AI industry ότι μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Κοίτα, έχω δει μόνο αυτή την περίπτωση αυτής της κοπέλας. Θα εξελιχθεί αυτό, ρε μαλάκα, γιατί μόνο σε ένα θα μείνουνε. Ναι, απλά σκέφτομαι ότι εδώ πέρα ίσως παίζει ρόλο η αντρική απελπισία. Και που θέλουν να δουν ένα οποιοδήποτε μουνί υπάρχει. Ναι. Τώρα έφτιαξαν ένα AI μουνί που δεν λέει πουθενά ότι είναι AI. Ψαρώνουν, μπαίνουν στο OnlyFans, βγάζουν λεφτά. Δεν ξέρω κατά πόσο αυτό μπορεί να κάνει απλά ή σε άλλα πράγματα, ρε φίλε. Δηλαδή, σε αυτό το επιφανειακό κομμάτι, οκ. Αλλά από εκεί και πέρα. Ωραία, σκέψου ότι δεν είναι δεν παίζει μέσα το OnlyFans. Και ναι, αυτό προσπαθώ να σκεφτώ. Ωραία, και απλά όλοι. Ρε φίλε, πώς βγάζει στη Σιντερέλα λεφτά αυτή τη στιγμή. Έχει τις εταιρείες που συνεργάζεται στο Insta, παίρνει λεφτά για τα posts, παίρνει λεφτά για διαφημιστικά βίντεο κτλ. Αυτό είναι το influencing. Ναι, απλά ουσιαστικά μετά σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση που λες, πρέπει οι κοπέλες να εμπιστεύονται ένα ψεύτικο άνθρωπο για τα πράγματα που θέλουν να αγοράσουν. Ακριβώς. Άρα μου λες οι γυναίκες να εμπιστεύονται 3 άντρες πίσω από έναν υπολογιστή για τα γυναικεία προϊόντα που θα αγοράσουν. Exactly. Αλλά δεν ξέρω αν αυτό το μοντέλο μπορεί να δουλέψει. Παρ' όλα αυτά, άμα κάνεις όμως μόνο φωτογραφίες και είσαι στην Αμερική που ο κόσμος είναι άπειρος, τότε απλά φτιάχνεις φωτογραφίες που διαφημίζεις προϊόντα και είναι τόσα πολλά και τόσα πολλά τα πρόσωπα που μπορείς να φτιάξεις που απλά μπορείς να κάνεις άπειρο spam. Δηλαδή μπορείς να πουλήσεις σε μια εταιρεία. Που μην δίνω ιδέες τώρα γιατί μπορεί να το κάνουμε εμείς αυτό. Ναι, μην δώσεις το sauce, bro. Δεν δίνω το sauce. Μήπως... Μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα με το AI και να διαφημίσεις προϊόντα με πολύ τρόπο. Μήπως να κάνουμε κι εμείς μια AI influencer Ελληνίδα. Ναι, bro! Bro, το σβήνουμε αυτό το κομμάτι, το κάτω έχουμε κάνει. Και πώς θα τη λέμε? Φρόσο. Όχι, ένα σεξ ελληνικό όνομα. Ναταλία. Αγλαία. Βαρβάρα. Θα πάρουμε αυτό το μοντέλο του εξωτερικού και θα το κάνουμε στην Ελλάδα. Θεολογία. Θεολογία. Μαλάκα θεολογία για τους φίλους Θεό. Και επίθετο. Θεολογία. Τσιμπουκοπούλ. Καρδιβούρκου. Θεολογία Καρδιβούρκου. Και θα. Λοιπόν, εντάξει, δεν θέλω να πω το σώσο. Απλά με είχε τρομάξει λίγο όντως
όταν είδα αυτό με τους AI influencers. Σημείωσε. Γιατί σκέφτηκα ότι. Σημειώνω. Γιατί σκέφτηκα ότι όντως μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Και απλά να γίνει τόσο. Να σπαμαριστούμε, ρε φίλε, από content. Γιατί μια εταιρεία θα μπορεί να πάει σε κάποιον. Τώρα για άπειρο content, άπειρο. Ναι, για να πάει σε μια marketing εταιρεία και να πει: ξέρω εγώ, ωραία, φτιάξε μου 200 διαφορετικούς χαρακτήρες που έχεις έτοιμους. Γιατί αυτοί αυτό κάνουν, θα σπαμάρουν και θα έχουν φτιαγμένους χαρακτήρες. Οι οποίοι θα έχουν περάσει και αξιολογήσεις ότι είναι perfect και αρέσουν στον κόσμο κτλ. Και λέει: βάλε μου 100 χαρακτήρες να μου διαφημίσουν αυτό το προϊόν. Μπαπ. Post. Κοιτάξτε, και μετά από ένα σημείο. Δεν θα είναι μόνο influencers, μετά θα παίζουν και σε ταινίες. Ναι, ρε, ό,τι το πάντα. Θα παράγεται άπειρο περιεχόμενο χωρίς να δουλεύει κανένας άνθρωπος σε τίποτα και. Έβλεπα τώρα το Mid Journey μπορεί να φτιάξει κανονικά σκηνές από ταινίες με full λεπτομέρεια και σε full. Μπορείς να του πεις ακόμη και την κάμερα, ποια κάμερα, τι λήψη, τα πάντα όλα. Και φτιάχνει το βίντεο, μπαπ. Σε λίγα χρόνια οι ταινίες θα είναι πως, ας πούμε, τα προϊόντα τα βιολογικά έχουν σφραγίδα από οργανισμούς και τέτοιο. Ότι αυτό έχει ελεγχθεί και είναι βιολογικό. Οι ταινίες θα έχουν σφραγίδα ότι είναι από ανθρώπους, ρε φίλε. Αυτό είναι από κανονικούς ανθρώπους. Δεν είναι φτιαγμένο από AI. Μόνο το 30% της ταινίας είναι AI. Προσπαθούμε να μην είμαστε AI generated. Δεν είμαστε. Έχουμε AI, αλλά προσπαθούμε. Και θα είναι και καλά οι πιο ακριβές ταινίες, ρε φίλε. Please να μην έρθει αυτό το μέλλον ή please και να έρθει και να γίνονται όλα και εμείς απλά να αράζουμε. Δεν ξέρω. Νιώθω ότι. Γιατί εντάξει, ρε φίλε, από την άλλη θα μπορείς να πεις ότι οι άνθρωποι που κάνουν τις ταινίες και τις γράφουν και παίζουν στην τελική μπορεί να περαστεί όλο αυτό και στο AI. Αλλά εκεί πέρα μπορεί να έρθει ένας άλλος, ξέρω εγώ, και να πει ότι όχι. Για παράδειγμα, στην υποκριτική, ότι ο χαρακτήρας του ανθρώπου έγκυται από το χαρακτηριστικό του ότι ο άνθρωπος είναι ελεύθερος και μπορεί να κάνει το οτιδήποτε. Και ο τρόπος που θα παίξει με τον κάθε ρόλο παράγεται από τον ίδιο. Ενώ το AI το κάνει generate από πράγματα που έχει δει από άλλους. Που και ο άνθρωπος αυτό κάνει, αλλά με ένα δικό του pattern. Δεν είναι προβλέψιμο. Θα πεις ότι το AI είναι προβλέψιμο. Random παράγει. Ναι, ρε μπρο, είναι πολύ δύσκολο. Μετά θα υπάρχουν AI ηθοποιοί. Και δηλαδή θα σημαίνει ότι και θα υπάρχουν και Oscar για AI. Ότι αυτό το AI έπαιξε καλά αυτό το ρόλο. Και οι κριτές θα είναι όλοι AI. Και θα κρίνουν τα AI Oscars, bro. Δεν ξέρω, είμαστε πάρα πολύ μακριά από αυτό, είναι η αλήθεια. Ναι, αλλά αυτό με το χαρακτήρα με τρόμαξε, ρε φίλε. Αυτό. Ναι, Εμένα με τρομάζει που δεν σκεφτήκαμε νωρίτερα να κάνουμε κι εμείς το ίδιο, bro. Χάνουμε λεφτά. Ξέρεις τι. Άκου τώρα, θα το ξεκινήσουμε από εδώ πέρα και επειδή έχουμε ήδη το κοινό, ναι. Θα είναι αυτοί οι πρώτοι followers. Και 100.000. Και 100.000 που έχουμε. Εντάξει, βλέπεις ψέματα. Είναι 7.000. Ναι. Οπότε, αν μας στηρίξετε εσείς, αλλά θα το έχουμε μεταξύ μας, αν είναι το μυστικό μας, ότι αυτό το account είναι fake. Αλλά εσείς θα κάνετε ότι είναι κανονικό. Okay, αλλά το ξέρει μόνο γραφήματα hockey. Γιατί, ρε φίλε, όσοι βλέπουν γραφήματα hockey στο Spotify, δεν είναι ρουφιάνοι, ρε μπρο, είναι δικοί μας. Και θεωρείς ότι δεν θα το πούν πουθενά? Ναι, θεωρώ ότι δεν θα το πούν πουθενά. Και θα σαπορτάρουνε. Θα πούνε να δεις influencer. Ας πούμε, θα κάνουμε giveaway με την AI influencer μας ή τον AI influencer. Orman. Και θα κάνουν repost και τέτοια. Ξέρεις τι? Ναι, ρε φίλε. Πιστεύω στο κοινό μας. Γιατί έχει αποδειχθεί επανειλημμένο ότι δεν μας προδίδουν. Μπρο, η αλήθεια είναι ότι μέχρι τώρα φαίνονται όλοι OGs. Ναι, ρε μπρο. Δεν ξέρω. Μακάρι. Ωραία. Άμα είμαι OG. Είχα δώσει shout-out στο προηγούμενο επεισόδιο στη Σοφία ή όχι? Δεν με πάρω μικρή ιδέα. Sorry, το μυαλό μου έχει καεί. Εδώ είστε ρε μαλάκα, εντάξει. Δηλαδή λες και δεν το αξίζει. Και δυο φορές. Ναι, και το αξίζει και 2 φορές. Ένα big shout out στη Σοφία, ρε φίλε. Ήταν η νούμερο 1 fan στο Spotify. Είχε το περισσότερο listening time από όλους. Το 23. Το 23, ναι. Βασικά, ever. Ναι, γιατί το 23 ήταν η πιο παραγωγική μας χρονιά. Οπότε ναι. Είχε 2.000 λεπτά. Ήταν στο 0,01%. Μαλάκα, 2.000 λεπτά δεν μίλησα συνολικά. Και βασικά ήταν και την πρώτη στιγμή εκεί, ρε φίλε. Αυτό είναι OG. Όχι μόνο το 23, ήταν και το 22, ήταν και το 21. Ισχύει. Ήταν από την αρχή. Και άμα ήταν και το 19, μας ήξερε το 19, θα ήταν και το 19. Ισχύει. Οπότε big shout out στη Σοφία. Ναι, έχουμε OG fans, οπότε μπορούμε να πετύχει ιδέα με την influencer, ρε φίλε. Και μετά και όταν γίνει το expose, θα μας γράσουν στο live ο άρθρο, ρε.
Ότι αυτοί οι δύο νέοι, η νέα influencer AI που την έκαναν δύο Έλληνες νέοι. Podcasters από τη Θεσσαλονίκη. Ψήσου. Προχώρα, μαλάκα, πολύ περίεργο θέμα. Έχω τρυπάρει λίγο. Η Φρόσο υπάρχει πιθανότητα να έρθει όμως. Όχι Λοιπόν. Φρόσο. Βασικά, να βάλουμε ένα poll, ρε φίλε. Να μας πούνε έτσι σεξι ελληνικά ονόματα γυναικεία. Να δώσουν ονόματα. Ναι. Ναι, και υπόσχομαι ότι θα το διαβάσουμε στο επόμενο. Θα το σημειώσω. Ναι, ισχύει. Ωραία. Το πρώτο βήμα είναι να βρούμε το όνομα. Οπότε, γράψτε κάτω στο poll σεξι. Δεν πρέπει να είναι απαραίτητα σεξι. Δεν το concept ο influencer μας να είναι sexy. Μην βάζουμε το sexiness. Να είναι. Και δεν Ναι, το ρε λέω φίλε, για αν political το- correctness. Το ακούω. Να είναι. Ας πούμε και η Σιντερέλα. Μαρία τη λένε, αλλά το κάνει Σιντερέλα. Ναι, ρε φίλε, κάτι πιασάρικο τέλος πάντων. Και σεξι πιασάρικο. Το εννοώ ότι να είναι πιασάρικο, να σε κολλάει, ρε φίλε. Μισό. Ξέχασες να κάνεις κάτι πολύ σημαντικό. 5 αστεράκια, ρε μπρο. Ξέρεις, εγώ με τα 5 αστεράκια. 5 αστεράκια στο Spotify. Βάρα το κουδουνάκι για να σκάει ειδοποίηση. Γιατί και εγώ καμιά φορά, ρε φίλε, μπαίνω στο επεισόδιο και με πετάει στα επεισόδια κάτω-κάτω και βλέπω ένα επεισόδιο 8 χρόνια πίσω και λέω ότι στον Μπούτσο δεν βγάλαμε καινούριο και πρέπει να σκρολάρω για να πάω να το βρω. Ή καμιά φορά δεν μου βγάζει τα προτινόμενα podcast στην κρυφή ομάδα hockey και πρέπει να πάω και να γράψω κρυφή ομάδα hockey. Και το hockey είναι με και απόστροφο και γάμισέτα. Οπότε. Πάτα το κουδουνάκι για να σου βγαίνει το επεισόδιο της κρυφής ομάδας hockey. Βάλε 5 αστεράκια γιατί είσαι αδερφός και μην είσαι αρχίδι να βάζει 0. Ή βάλε 0, στείλ το μας στο Insta να γελάσουμε, χαχαχά και μετά βάλε 5. Και μετά να σε βρούμε έξω, να σε ρίξουμε ξύλο και να σε στείλουμε στο νοσοκομείο. Ρε φίλε, κάποιοι νομαζόκες, μην το κάνεις, θα βάλουν 0. Θα σου ρίξω ξύλο άμα κάνεις αυτό που θέλω εγώ. Ωραία, βασικά, όχι, το βρήκα. Άμα βάλεις ένα αστεράκι, θα σε βρω και θα σε φασώσω. Αυτό είναι απειλή, μπρο. Κάποιοι θέλουνε, ρε μαλάκα. Ωραία, λοιπόν. Πόσο έριξες τον εαυτό σου, κάποιοι θέλουνε. Άμα βρω. Άμα βάλεις ένα αστεράκι, θα διαφορήσω εντελώς. Ένα αστεράκι θα διαφορήσει εντελώς. Ναι, cool. Αυτό σίγουρα δεν το θέλουνε. Ωραία. Έλα, that's it. Εδώ να πω την ενοχή μου ότι έχω κάτι σε δύσκολες στιγμές φαγητού να δώσω σου με τη Cindy. Και Όλοι. ρε φίλε, ξέρεις τι. Είναι. Δεν θυμάμαι, ρε φίλε, μερικές φορές στεναχωριέμαι τον εαυτό μου που βλέπω πράγματα και μετά δεν τα θυμάμαι καθόλου. Είναι στιγμές που λέω ότι, οκ, τώρα χαραμίζω το χρόνο μου. Οκ, τα περισσότερα βίντεο στο YouTube είναι έτσι, ρε φίλε. Δηλαδή, και όχι μόνο για τη Σιντερέλα, την οποία συμπαθώ full, ξέρω. Ναι, κι εγώ, δεν το λέω για αυτή. Γιατί κάποιοι γουστάρουν αυτό το content. Ναι, εντάξει, το περισσότερο content που καταναλώνουμε δυστυχώς το 2024 είναι content που δεν χρειάζεσαι, ρε φίλε. Είναι απλά καταναλώνεις. Αλλά ξέρεις τι, δεν υπήρχε. Από πάντα υπήρχε αυτό. Ναι, μωρέ, από πάντα υπήρχε, πας καλά. Όλοι είχαν όλη την πέρα αυτή την τηλεόραση στο σπίτι, τώρα έχουν στο κινητό και είναι πιο προσωποποιημένη εμπειρία. Ναι, ρε μαλάκα, γιατί στη Μενεγάκη σε όλα τα πρωινάδικα τι κάνανε, παραγωγικό περιεχόμενο. Ούτε καν. Προφανώς υπάρχει αυτό. Απλά το λέω για μένα, ρε φίλε. Μπορεί κάποιος να ταυτιστεί, ξέρω εγώ, ότι είναι αυτές τις στιγμές που θα βάλεις, ας πούμε, να δεις ένα βίντεο που κάθονται ένα ζευγάρι και κράζεται και μετά θα φας και αφού φας και έχεις πάρει την ικανοποίηση του φαγητού και είσαι στα μισά του βίντεο λες τι κάνω ρε μαλάκα με τη ζωή μου, τι στο μπούτσο. Απλά ξέρεις τι, ρε φίλε, συναντήσια κατάσταση. Π.χ. έχω βίντεο στο YouTube για κανάλια που είναι finance, technology και τέτοια. Δεν μπορώ, ρε μαλάκα, να μου αναλύει ο άλλος κάτι, δυσκολεύομαι. Όχι. Θέλω τον Κάβαλο να γυρίζει, να μου κάνει rating στην εξυπηρέτηση και στο vibe σε διάφορες καφετέρειες. Ναι, θέλω να μου δείχνει το αμάξι του, ρε φίλε, να λέω ότι αρέα μαξάρε είναι αυτήν. Αυτά θέλω, ρε φίλε. Λίγο μαλακιούλες. Τον Κονίλο να παίρνει μια συνέντευξη και να είναι awkward as fuck από κάποιον και να τρώω και αυτό. Για να συνεχίσω τη δουλειά μου μετά. Τώρα που λέμε για πράγματα που τρώνε χρόνο, θυμήθηκα μια άσκοπη συζήτηση που είχα κάποια στιγμή με έναν τυπά από τη δουλειά. Έναν high. Μεγάλο κεφάλι στη λαϊκή, μεγάλο λαϊκό εμποράς στη λαϊκή, ο οποίος, αυτός ρε φίλε, είχε ζήσει στην Αυστραλία και έλεγε, ξέρω εγώ, ότι ζούσε στην Αυστραλία μια μεγάλη περίοδο και το ρωτάω, ρε φίλε, ότι τι στον μπούτσο με την Αυστραλία, έχει αράχνες και τα λοιπά, όλα αυτά που βλέπουμε στα TikToks, και μου λέει, ναι, έχει αράχνες και είναι και τεράστιες και λέει ότι τις φοβάται και όλες τις αράχνες. Και λέει, ας πούμε, έχει και καρχαρίες και τους καρχαρίες δεν τους φοβάται. Και λέει, επειδή μπορείς τους καρχαρίες να τους κάσεις μια μπουνιά ανάμεσα στα μάτια. Πώς σε δει?
Και άμα του κάνει μια μπουνιά ανάμεσα στα μάτια, ξέρει δηλαδή πώ να του αντιμετωπίσει. Ενώ τι αράχνε δεν μπορεί, επειδή είναι γιγαντιέ. Και το μόνο που μπορεί να κάνει, ξέρω εγώ, είναι να τι ρίξει OG ξυλιές. Και οι ταραντούλες πηδάνε κιόλας. Ακριβώς. Εκρηκτικά. Ακριβώς. Ενώ τον καρχαρία, αν έρθει, λέει, μπορεί να του κάνει ένα μπουκέτο ανάμεσα στα μάτια και τον βγάζει νοκάουτ. Και λέει όμως ότι για να το κάνει αυτό πρέπει απλά να έχει τα αρχίδια να το κάνει. Μπρο, βασικά. Άμα σε επιτεθεί καρχαρία και τον πατήσει μπουνιά. Ανάμεσα στα μάτια. Straight up. Έχει αρχίδια, ρε μπρο. Τα κρέμονται βασικά. Γυρνά από τη θάλασσα, τι έγινε, βγήκα σέντρο με ένα καρχαρία. Βασικά, όχι, μετά πέσει να πνιγεί. Επειδή το βάρος στο αρχίδι σου θα σε τραβήξει κάτω, ρε μπρο. Μάκα, full. Και λέει, ξέρω εγώ, ότι για του καρχαρίες αυτό το πράγμα, του καρχαρίες υπάρχει λύση. Δηλαδή, οι καρχαρίες είναι λυμμένοι. Οκ, το βρήκαμε. Το βρήκαμε αυτό. Οι καρχαρίες είναι λυμμένοι. Δεν έχουμε θέμα με του καρχαρίες. Και λέει, ενώ που έχω του κροκόδιλους, του φοβάται επειδή είναι γρήγοροι και αθόρυβοι και δεν μπορεί να του κάνει κάτι. Ισχύει. Ρε μαλάκα, με κοροϊδεύεις. Και οι καρχαρίες τρομακτικοί είναι, ρε μαλάκα. Είδα ένα βίντεο, ρε μαλάκα. Πάλι τα Instagram Reels. Πάλι. Με κροκόδιλο, δεν είναι άσχετο. Okay. Τα Instagram Reels, θυμάσαι την τελευταία φορά που το συζητήσαμε ότι τα σχόλια είναι full ρατσιστικά κλπ. Ναι. Τώρα έχει δημιουργηθεί. Υπάρχει ένα άλλο είδος τώρα που δείχνει full θανάτους, ατυχήματα και βία πράγματα να κάνουν ζώα κλπ. Και ήταν ένα βίντεο που ήταν σε μια λιμνούλα. Βία πράγματα σε ζώα. Όχι, τύπου ζώα να σκοτώνει άλλο ζώο και τέτοια. Okay. Ήταν ένα βίντεο όπου ήταν 3 γουρουνάκια στην όχθη το βάλτο και μέσα ήταν ένας κροκόδιλος. Και πάει ένας και έχει ένα κομμάτι ψωμί και το πετάει λίγο μέσα στο νερό. Μπαίνει το ένα γουρούνι να το φάει και το τρώει ο κροκόδιλος, μαλάκα. Straight up, και το έδειχνε κανονικά. Και δεν ζήτησα να το δω, ρε μαλάκα. Δεν είχε καν warning. Δεν έχω χαράξει καθόλου Instagram Reels. Δεν είχε καν warning, ρε μαλάκα. Είδα ένα γουρούνι να τρώγεται ζωντανό από κροκόδιλο. Δεν το ζήτησα καν. Και ο κροκόδιλος δεν έχει και λύση, ρε φίλε. Να μπορούσε να πει στο γουρούνι, ξέρω εγώ, σκάστε μια μπουκέτα ανάμεσα στα δόντια. Το γουρούνι τι να κάνει, ρε. Αλλά αυτό ο μπάσταρος που πέταξε το ψωμί, μπήκε μέσα. Για να τραβήξει βίντεο. Ναι. Βασικά δεν τραβούσε το βίντεο, άλλο τραβούσε, αλλά άρχισαν όλοι να τον βρίζουν, ρε. Όπως είπα και με έναν άλλο από τη δουλειά, humans are crazy. Το είπαμε στα αγγλικά γιατί και αυτός είναι από το Αυστραλία. Αλλά ναι. Εγώ δεν μπορώ να βγάλω εκεί με τα Instagram Reels. Δηλαδή, βλέπω ό,τι comment από reel που μου στέλνεις και είναι όλα τρομακτικά. Ναι, ρε μπρο. Εντάξει, ασχέτως αν εξαιρέσεις το ρατσισμό και λοιπά, όλα αυτά, αν τα εξαιρέσεις. Σεξισμό, ομοφοβισμό, βία πράγματα, θανάτου. Ναι, τώρα έχουν μπροστά και θανάτι, ας πούμε. Αυτό το τελευταίο. Τώρα τι άλλο μένει, ρε μπρο. Βασικά υπήρχαν και τσόντες σε μια φάση. Οι τσόντες μένουνε, live stream από πολέμους. Ναι, όχι, είχε σε μια φάση, μαλάκα τι έκαναν. Όχι, τώρα θα πω αυτό. Βασανισμούς. Πριν το πω αυτό, θα πω ότι θα κόψω τα Instagram Reels. Εντελώς. Με ποιο τρόπο? Απλά δεν πρέπει απλά να το πάρω απόφαση. Και να μην μπαίνω καθόλου, τέλος. Γιατί άκου τι έκαναν, ρε μαλάκα. Ήταν τύπου τύπισσες που έβγαζαν βίντεο, vlog κλπ. Και έπεφτε λίγο το κινητό τους κάτω, έδειχνε για 1 δευτερόλεπτο το μουνί τους. Ναι. Και το ξανασύγκραν πάνω. Κατάλαβες. Και γιατί το κάνουν αυτό? Επειδή ήθελαν να προωθήσουν. Το OnlyFans. Ναι. Okay. Ή τύπου πήγαιναν και κρατούσαν το τηλέφωνο από τον μπάνιο. Ναι. Και ήταν γυμνές από πίσω. Γιατί είναι χαλασμένο το τηλέφωνο και φαινόταν από πίσω αυτές τις γυμνές. Ναι, οκ. Αυτό ήταν τα Instagram Reels και θα τα κόψω, ρε φίλε. Υπόσχομαι στον εαυτό μου. Το κάνω εδώ πέρα. Commit, ναι. Μακάρι, ρε φίλε. Εγώ συνεχίζω να έχω κομμένο το TikTok. Respect κι εγώ. Κλείνω πόσο καιρό, συνεχίζω. Πρέπει να το κατεβάσουμε για να ανεβάζουμε τα. Ναι, θα το κάνω. Ναι. Κάποια στιγμή θα το κατεβάσω έτσι κι αλλιώς γιατί θέλω να δω κάποια πράγματα που έχω saved. Αλλά αυτό κλείνει. Πλέον το θέμα μου ήταν να μπω στη συνήθεια να μην μπαίνω. Ναι, ισχύει. Που αυτό είναι το ένα σημαντικό. Και 2, ότι κατέβασα threads. Και τα διέγραψα κιόλας. Γιατί ήταν για τον Μπούτσα και είχε full τσόντες. Δεν ξέρω, θυμάμαι ότι είπα στο προηγούμενο επεισόδιο αν μιλήσαμε για threads. Δεν είχα μιλήσει, όχι. Έχει full τσόντες. Είχε full τσόντες στα threads, δεν ξέρω τι έχει τώρα. Και δηλαδή τότε εκείνη την περίοδο που είχαν ανέβει και τα παπάρια του Μπόσικαν και τα λοιπά. Ήταν Wild West εκεί μέσα. Πραγματικά. Αλλά τώρα δεν ξέρω τι γίνεται πραγματικά. Και μου φαίνεται όποτε μπαίνω. Βέβαια είναι και σαν γιατί τώρα πλέον μπαίνει στο προφίλ μου και έχει το tag από τα threads στο προφίλ μου στο Insta.
Αλλά ρε φίλε, και πώς θα το βγάλω τώρα αυτό? Πρέπει να διαγράψω το προφίλ. Και τι σε πειράζει? Ναι, Klein, μωρέ, εντάξει, είναι και. Ίσως πρέπει να διαγράψει το προφίλ. Καλά, δεν με νοιάζει, γιατί ποιος ξέρει, κάποια στιγμή μπορεί τα threads να γίνουν το main social media και να πρέπει να κάνουμε promote και εκεί, αστόχο. Klein. Bro, εν τω μεταξύ μπόσηκαν ρε μαλάκα. Με το που άνοιξε τα threads, πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να πουστάρει αρχίδι. Legend. Μαλάκα, πώς σου έρχεται αυτό για το πρώτο πράγμα? Και γιατί δεν το κάναμε εμείς? Τώρα που πες αρχίδι, χθες το βράδυ ήμασταν σε ένα πάρτι και εντελώς περίεργο interaction με έναν άνθρωπο. Είμαστε σε ένα πάρτι και σκάει. Φορούσα μια μπλούζα της Αργεντινής. Και σκάει ένας τυπάς και αρχίζει και μου λέει: Μπρο, τι μπλουζάρα φοράς? Πώς έσκασες εδώ έτσι αρκιδάτα, τα ίδια σου. Τα κρεμάς, ρε φίλε, έχεις γιγαντιαία. Ξεκίνησε να λέει αυτό. Και μου έλεγα πόσο άβολο interaction με έναν άνθρωπο. Απλά ήρθε, δεν τον ήξεραμε καν. Και ξεκίνησε να λέει αυτό το πράγμα, ότι έσκασα με την μπλούζα Αργεντινή και πώς αρκιδάτος είμαι. Και μετά άρχισα να τους λέω εγώ κάποια πράγματα. Και άρχισαν να προσποιούνται ότι δεν με ξέρουν, ποιος είσαι εσύ, φύγε. Α, ναι, και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ αυτό για πολύ πλάκες. Έλεγα ποιος είσαι εσύ, δεν σε ξέρω. Ναι, αλλά full περίεργο interaction με ανθρώπους όμως. Ναι. Δηλαδή το ότι αυτός έσκασε και. Αυτό μου είπε. Δηλαδή έσκασε και μου είπε αυτό. Είπε τι μπλουζάρα έχεις παίξει, έχεις γιγαντιαία αρχίδια. Και τώρα που είμαι πάρτι, να αναφέρουμε εδώ πέρα το νέο μας venture, το νέο venture του Νίκο βασικά, είναι ότι πλέον ο Νίκος Μάγκες είναι και fucking DJ. Okay. Οπότε, αν θέλετε να τον κάνετε book για το πάρτι σας, στείλτε μήνυμα σε μένα, που είμαι ο φίλος DJ, που ουσιαστικά κάνω την πιο σημαντική δουλειά, να αράζω με το DJ. He's my booking agent, man. Yeah, I love my booking agent. Οπότε, αν έχετε κάποιο πάρτι, τα πρώτα 3 πάρτι είναι δωρεάν. 3 πρώτα πάρτι δωρεάν, όποιοι προλάβετε. Απλά ξέρεις, άμα στείλουν, θα λέμε ότι αυτό είναι κάθε φορά το τρίτο και προλάβατε ίσα-ίσα. Ναι, σωστός. Κάθε φορά έτσι. Σωστός. Σκέφτε, πάρα επενδυτικό μυαλό, right here, guys. Έτσι. Και θα λένε: Ω μαλάκα, τον προλάβουμε ευτυχώς να τον κλείσουμε. Ναι. Και σίγουρα, ωραία λοιπόν. Οπότε μπορείτε να στείλετε. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θέλω να ανοίξεις και να διαβάσουμε αυτά που έχουμε κρατημένα. Όχι στο προηγούμενο, στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε ρωτήσει να μας πείτε. Είχα βάλει και poll από κάτω, θυμήθηκα. Να διαβάσουμε τις ερωτήσεις, δεν θυμηθήκαμε. Αλλά είχαμε ρωτήσει να μας πείτε τι επαγγέλματα θα μπορούσαμε να κάνουμε με βάση τις μούρες μας. Και shout out στον Κώστα, ο οποίος, από τη δουλειά, ο οποίος μας θύμισε ότι έχουμε βάλει ερωτήσεις και πρέπει να τις απαντήσουμε. Επειδή έκανε ερώτηση κιόλας. Ναι, ισχύει. Big shout out στον Κώστα, είναι OG. Και λοιπόν, έχουμε 11 απαντήσεις. Είναι όλες βουλαστείες. Αλήθεια. Τι επάγγελμα κάνει ο Γιώργος και ο Νίκος με βάση τις μούρες τους? Λοιπόν, ξεκινάμε. Full τοκογλύφι. Ναι, το ακούω. Θα μπορούσαμε. Ρε φίλε, άμα φορούσαμε τύπου αυτά τα παλιά κουστούμια σοπράνος τύπου. Με τις γραμμές της ριγέ. Κάθετες. Ναι. Και απλά να είχαμε κάποια λεφτά και να δανείζαμε και να ρίχναμε ξύλο. Να ξέρεις, full το vibe μου κάποια στιγμή στη ζωή μου θα είναι να σκάω και να αράζομαι το oversized παντελόνι καρό από σοπράνος, από το κουστούμι των μαφιόζων, των τοκογλύφων, και από πάνω μια μπλούζα από μέσα ζωσμένη. Αυτό. Μου βγάζει έναν τέτοιο full στα reels τώρα. Ναι, αυτό θα είμαι. Να ξέρεις, κάποια στιγμή θα σκάσουμε αυτό το outfit. Αν είστε για κάποιο λόγο στο 2045 στην Ελασσόνα και με βλέπετε, έτσι θα είμαι. Λοιπόν, επόμενο. Γιώργος βγάζει λογιστή στη μάπα του. Νίκος μπάρμαν σε κολόμπαρο. Αλλά η δουλειά στη λαϊκή ταιριάζει περισσότερο βέβαια. Με μένα ή με σένα? Νομίζω Και με μένα. Και με τους δύο εννοεί, νομίζω, ρε. Ναι. Ναι. Μαλάκα, τι λογιστής εσύ ρε μαλάκα, δεν κάνεις ούτε για αριθμομηχανή. Δεν τη μοιάζεις με λογιστής, όχι. Ρε φίλε, ναι, Εγώ δεν συμφωνώ, όχι. Για μένα το ακούω από τον μπάρμαν σε κολόμπαρο. Ειδικά τώρα με αυτό το μαλλί, το ακούω ότι έχω λίγο μπάρμαν σε κολόμπαρο κάποιες φορές. Αλλά και εσύ δεν μπορούσες να είσαι μπάρμαν σε κολόμπαρο ή σερβιτόρος σε κολόμπαρο. Εσύ μπάρμαν, εγώ σερβιτόρος. Ναι, βολ. Έλα μαλάκα, θα σου πήγαινε σερβιτόρος σε κολόμπαρο. Αν και νομίζω έχουν κορίτσια σερβιτόρους. Όχι, ρε, τα κορίτσια θα χορεύουνε. Εσύ πας για τα σέρβις. Δεν έχω πάει, αλλά. Το λογιστής, ναι, δεν είμαι τόσο λογιστής, ρε φίλε. Δεν το νιώθω τόσο, είναι η αλήθεια. Λογιστής. Όχι, λογιστής δεν μοιάζεις. Το δίνω κι εγώ δηλαδή. Και όχι, no disrespect στους λογιστές, αλλά εντάξει, ρε φίλε, δεν είναι cool επάγγελμα. Λοιπόν, Γιώργος, πορνοστάρ. Νίκος, γευσιγνώσης κρέμπας. Είμαι όντως γευσιγνώσης κρέμπας. Και εσύ μοιάζεις με πορνοστάρ. Θα μπορούσα, ρε φίλε. Ναι, έχεις ένα vibe ότι έτσι σε κάτι.
Σιρινάκης, τέταρτο όνομα. Όχι, μπρο, και σωστά ήμουν. Θα γινόμουν πορνοστάρ όταν ήμουν 40 χρονών. Ρε μαλάκα, είπα full- Σιρινάκης και σηκώθηκε η Σύρι, ρε μαλάκα. Τι αλήθεια. Ρε μαλάκα, πάμε καλά. Apple, fix your shit, man. Δηλαδή, τι κατάσταση είναι αυτή. Λοιπόν, θα ήμουν ο 45άρης fit πορνοστάρ με άσπρη τρίχα στο στήθος. Καραφλός. Ναι, Θα είναι αυτό το vibe, κατάλαβες. και εγώ γευσυγνός της κρέπας. Εντάξει, δεν χρειάζεται να πούμε κάτι εδώ. Δεν υπάρχει κάτι, ναι, αυτό το πουλάω έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, επόμενο. Φορτηγατζής ο Γιώργος και καθηγητής Αγγλικών ο Νίκος. Θα μπορούσε να είσαι φορτηγατζής. Μπρο, όχι. Θα σου πω το λόγο γιατί δεν μπορώ να κάτσω τόσο ώρες ακούνητος. Ρε, όχι από άποψη εμφάνισης, ρε, από τη μούρη του είναι η ερώτηση. Δηλαδή θα σε έβλεπα μέσα σε ένα φορτηγό. Με καπέλο. Με ένα καπέλο από Τώρα εδώ. με φαντάζομαι να ράσω με το χέρι απ' έξω. Μπρε, full, θα μπορούσες θα σε έβλεπα μέσα σε φορτηγό. Δηλαδή, αν έβλεπα έναν τύπο που σου μοιάζει σε φορτηγό, δεν θα έλεγα out of context. Οκ. Τώρα, εγώ για καθηγητής Αγγλικών. Εντάξει, πιο πολύ καθηγητής φυσικής θα έλεγα. Ναι, ισχύει καθηγητής φυσικής που θα μου πήγαινε παραπάνω. Αλλά και το αγγλικό είναι οκ. Νίκος Κρουπιέρης. Γιώργος μηχανικός συνεργείου αυτοκινήτων. Λοιπόν, αυτό ισχύει. Μοιάζεις με μηχανικός. Μοιάζει με μηχανικός. Έχεις βοηθός μηχανικού. Εντάξει, είμαι και μικρός Ναι, ακόμα. είσαι και μικρός γι' αυτό. Το Γεωργάκι. Έχουμε και το Γεωργάκι. Γεωργάκι, πιάσε μία το τέτοιο. Δηλαδή, ταιριάζεις να είσαι εκεί πέρα όταν γίνεται μία δουλειά. Ναι. Μια σοβαρή δουλειά να σε δίπλα. Και να φοράω αυτές τις ολόσωμες στολές, ρε. Full, ακριβώς. Και να έχω χέρια μαύρα, ξέρω εγώ. Full, σαλοπέτα. Και εγώ, γκρουπιέρης, όντως το υποστηρίζω. Γιώργος, κατασκευαστής λαστιχένιων κοτόπουλων από αυτά που πουλάνε στα παιχνιδάδικα που τα ζουλάς και κάνουν ήχο. Νίκος, ξεσκονιστής δεινοσαύρων σε μουσεία της Αμερικής. Εντάξει, αυτό το έγραψε ο Βλάκας ο Μίμης. Ρε Μίμη. No disrespect, αλλά disrespect στο Μίμη. Αλλά και δεν το χειρότερο από το Αλλά Μίμη. εντάξει, για το συνένα, ρε φίλε. Εντάξει, big shout out σε Μίμη γενικά. Γιώργος, άνετα τυροκόμος. Άνετα τυροκόμος. Άνετα τυροκόμος. Νίκος, κριτικός κρασιών. Ναι, το έχω. Ναι, Ρε μαλάκα, γιατί σε. γιατί άνετα τυροκόμος. Όχι απλά τυροκόμος, άνετα τυροκόμος. Άνετα τυροκόμος, ο Κούτσια άνετα τυροκόμος. Ο Νίκος κριτικός κρασιών. Μαλάκα, γενικά το vibe είναι ο Νίκος εκατομμυριούχος, ο Γιώργος σοφέρ. Εντάξει, εδώ πέρα όμως είμαι λογιστή και σε ένα μπάρμαν. Σε κολόμπερο όμως, είναι πολύ high class. Α, ναι, σωστά. Είναι high class, ρε μαλάκα. Άνετα τυροκόμος. Άνετα τυροκόμος, ο Κούτσια, ο Νίκος κριτικός κρασιών, σομελιέ. Τέλος πάντων. Επίσης το υποστηρίζω. Γιώργος, εκπαιδευτής σκύλων. Νίκος, ψυκτικός. Προσπαθώ να σε σκεφτώ αν σε έβλεπα έξω να κυκλοφορείς και να κυκλοφορείς με σκυλιά. Δεν θα σου πήγαινε. Δεν θα μου πήγαινε. Όχι, ρε φίλε, δεν σου πάει να κυκλοφορείς με σκυλί. Ένα Δαλματίας όμως θα μου πήγαινε, πες ό,τι θες. Πες ό,τι θες. Με το Δαλματίας θα ήμουν like. Θα ταιριάζομαι. Και τέλος για πάντων. μένα τι είπαν, εγώ ψυκτικός. Οκ. Ναι. Εντάξει. Να σκάω να σου φτιάχνουν air Ναι. condition, ναι. Ωραία, τώρα πάρω τα αρχίδια μου. Λοιπόν, ο Γιώργος είναι ηλεκτρονικός υπολογιστής. Είμαι ηλεκτρονικός υπολογιστής απλά. Είσαι το PC. Ναι. Κάτσε όμως όχι το laptop, το PC. Ναι, το κουτί, είμαι- είσαι ένα κουτί. Με υπολογιστή. Ναι, ο Νίκος δεν κάνει τίποτα. Ναι. Ο Γιώργος Δελιβεράς Ρε μαλάκες. και ο Νίκος Bartender. Μην την πίνετε πριν δείτε επεισόδιο, ρε μαλάκες. Γιώργος Ντελιβεράς και ο Νίκος Bartender. Το επεισόδιο οριακά μηνύσιμο. Και αυτό κάνει το. Όχι, εσύ Ντελιβεράς. Ορίστε, θα σου πήγαινε ρε μαλάκα. Όχι, δεν νομίζω αν πήγαινε ο Δελιβεράς, ρε μπρο. Μαλάκα, μόνο τέτοια σου λένε ρε φίλε. Τυροκόμος, Ντελιβεράς, ενεργειατζής. Μαλάκα. Και άμα έλεγαν, ξέρεις τι, δεν θα σε έλεγανε σερβιτόρο, θα σε έλεγανε λάτζα. Ναι, όπως και την άλλη φορά ένας φίλος μας στην Ελασσόνα. Του λέω, βρήκα δουλειά σαν προγραμματιστής και αυτός άκουσε ελαιοχρωματιστής. Ναι, αλλά λοιπόν. Επειδή αυτό είναι πολύ αστείο και ήθελα να το πω στο podcast και είναι ευκαιρία. Είπε, άκουσα ελαιοχρωματιστής και είπε ό,τι πιο random έχω ακούσει γιατί δεν περίμενε να τα ακούσει. Ναι. Σε είχε για παραπάνω, ρε μαλάκα. Α, ναι. Μην τον. Bartender, το ακούω. Ναι, Για μένα. λοιπόν, και τελευταίο, ο Γιώργος διακινητής στα σύνορα, Νίκος πουλάει κάρτες Vodafone στο δρόμο. Που επίσης ισχύει, ρε μαλάκα. Δηλαδή θα μπορούσα βούλο να πουλάω κάρτες Vodafone στον δρόμο. Στον δρόμο ενώ. Στα πανεπιστήμια, ρε μαλάκα. Να σκάω στο κηλικείο των ηλεκτρολόγων και να λέω μάγκες τι λέει, έχουμε όλο αριθμό ήλιου. Full.
Μπρο, είχα μαλώσει μια φορά με μια τέτοια τύψα. Εννοείται θα έχεις μαλώσει. Γιατί? Λοιπόν, ήμουν πρώτο έτος. Και τότε του λέω: δεν θέλω, ρε φίλε, δεν θέλαμε. Και μας έπριζε ότι και Steam, αυτό το πακέτο όμως θα έχεις και 5 GB για Facebook και Instagram, ξέρω εγώ. Και 5 για porn. Και τριγκαρίστηκα αφού το άκουσα αυτό. Γιατί τότε ήταν όλο αυτό με το net neutrality. Και ήταν η άτυχη που την πλήρωσε. Ήταν η άτυχη που την πλήρωσε. Τώρα δεν μπορώ να το εξηγήσω εδώ πέρα αυτό τι σημαίνει. Βασικά μπορώ, απλά βαριέμαι. Μπορώ να το πω μία μπαμ. Άμα κάποιο είναι μέχρι εδώ πέρα, ρε φίλε, του πούσει, θα το ακούσει κι αυτό. Ναι. Πρακτικά το concept είναι ότι το ίντερνετ δεν πρέπει να είναι χωρισμένο σε τομείς, δηλαδή συγκεκριμένο ίντερνετ για να βλέπεις βίντεο, συγκεκριμένο ίντερνετ για να βλέπεις social media κτλ. Γιατί αυτό σημαίνει ότι μετά από μια στιγμή θα μπορεί να ελέγχουν το τι βλέπεις. Οπότε το concept είναι το ίντερνετ να είναι ελεύθερο και εσύ απλά να έχεις πρόσβαση και να μπορείς να κάνεις ό,τι θες. Και αυτή είναι η απαρχή του ίντερνετ. Ναι, ότι... και κάθε εταιρεία να έχει την ίδια δύναμη στο ίντερνετ. Μπορώ να σου δώσω πρόσβαση στο ίντερνετ, όχι σε συγκεκριμένους τομείς. Γιατί μετά θα μπορεί να σου πει δεν έχεις πρόσβαση από μένα εκεί για αυτές τις ώρες, το απαγορεύω. Εκείνες τις ώρες που πάει να γίνει πραξικόπημα, ας πούμε, και δεν έχεις πρόσβαση εσύ να μπεις να δεις, να μάθεις ό,τι γίνεται. Σου κόβουμε το Twitter να δεις τα νέα, ας πούμε. Ακριβώς. Και αυτό το πιο ακραίο παράδειγμα, υπάρχουν και πιο μικρά ενδιάμεσα τρόποι να μονοπολίσουν την αγορά γενικότερα μέσα από όλο αυτό. Mm-hmm. Και ό,τι μπορεί να φανταστείς με αυτό βασικά. Υπάρχουν 1000 παραδείγματα που το να δώσει τη δύναμη στον οποιοδήποτε αυτή να οδηγήσει σε πολύ μη επιθυμητά αποτελέσματα. Και προσπάθησα να τους εξηγήσω αυτό. Με πολύ κακό τρόπο. Με πολύ κακό και επιθετικό τρόπο. Εντάξει, όχι, κάπως. Ναι, δεν ήμουν επιθετικός. Απλά ήμουν ενθουσιασμένος πάρα πολύ. Και εντάξει, απλά έφυγε. Εντάξει. Και λες να πήγε σπίτι και να σκέφτηκε. Δεν νομίζω να βοήθησα κάπου. Αλλά επειδή ήμασταν παρέα, ρε φίλοι, το συζητήσαμε μετά. Βέβαια, όλοι οι φίλοι μου το ίδιο πίστευαν, οπότε. Με σένα. Ναι, οπότε δεν κέρδισα κάτι. Ναι. Το έβγαλα από μέσα μου όμως, ρε φίλε. Το είπα σε κάποιον. Και αυτό ήταν άλλο ένα μάθημα της κρυφής ομάδας χόκκι. Αυτά για το σημερινό επεισόδιο. Έχουμε δώσει 30 λεπτά content. Πονάει το κεφάλι μου. Έχω μαγειρέψει 8 κιλά φαΐ. Ναι. Για να κάνουμε ένα μικρό recap. Μην ξεχάσετε στο poll κάτω να γράψετε τι γουστάρετε κλπ. Όνομα. Για την AI generated influencer μας. Το εξηγάζει. Και εγώ το έχω εξηγάσει. Γράψτε στο poll για το όνομα για την AI generated influencer. Τι όνομα θα μπορούσε να έχει. Βάλτε και επώνυμα άμα θέλετε. I guess θα τα διαβάσουμε. Δεν το διαβάσουμε, ρε φίλε. Στο επόμενο το διαβάσουμε. Ναι, άμα κάνετε πάρτι, φωνάξτε τον Νίκο, ρε φίλε, και το φίλο του, τον Γιώργο, να παίξει μουσική. Hip hop. Hip hop, ναι. Και rap trap. Προφανώς. Ναι. Αυτά τα λέμε. Data.